νομίσει ότι είναι ράθιμοι, από την άλλη όμως οι άνθρωποι αυτοί, επειδή ασχολούνται πολλές ώρες με τα ζώα και μένουν μόνοι τους, πολλές φορές κάνουν συλλογισμούς. Δηλαδή, εδώ πέρα ο Θεοφάνης προσπαθεί να μας εξηγήσει πως ένας βοσκός σκέφτεται πολλές φορές και την ηρεμία, ταυτίζεται με την ηρεμία. Ενώ οι περισσότεροι άνθρωποι τι κάνουμε, εμείς τρέχουμε, προσπαθούμε να προλάβουμε το ένα, να προλάβουμε το άλλο, να καταφέρουμε τη μια δουλειά, να κάνουμε το άλλο, να βοηθήσουμε τον άλλο, τη μία. Και ουσιαστικά τι καταφέρουμε, τίποτα. Μέχρι που μας φέρνει ο Θεός μια αρρώστια κάτι και τα ξεχνάμε όλα και λέμε τελικά ποια είναι η ουσία, 0. 0 από 0, 0, λέμε στα μαθηματικά. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν οι καλοί ποιμένες εδώ πέρα είναι οι ταπεινοί άνθρωποι που προσεύχονται στο Θεό και ο Θεός τους δέχεται, γι' αυτό και εικονογραφούνται με αυτόν τον τρόπο στην εικόνα τους. Ακριβώς στο κάτω μέρος δεξιά της εικόνας θα προσέξουμε ότι υπάρχει μία ολόκληρη παράσταση. Δηλαδή έχουμε δύο γυναίκες οι οποίες κρατούν στην αγκαλιά τους τον Κύριο. Υπάρχει μία κρίνη στο μέσο, ο Κύριος φαίνεται χωρίς να φοράει καθόλου ενδύματα, δεν το βλέπουμε πια με τα νεκρικά σάβανα αυτά. Και μία κοπέλα βάζει νερό. Αυτή η παράσταση εδώ πέρα είναι ο απολουσμός. Έτσι ονομάζεται. Είναι